Στο γραφείο στην Αθήνα έχει δημιουργηθεί ένα κενό, οπότε κρίναμε ότι είναι απαραίτητο να γίνει αυτό το σεμινάριο. Και ο δεύτερος είναι ότι παρότι η έκδοση 8 τη θεωρούμε μία από τις καλύτερες εκδόσεις του προγράμματος, ωστόσο εξαιτίας του γεγονότος ότι είχε πάρα πολλές διαφορές από την έκδοση 7, δεν έγινε αντιληπτό στους πελάτες μας. Πιστεύουμε ότι με την εκπαίδευση αυτή θα μπορέσει να γίνει αντιληπτό οι δυνατότητες που έχετε με την έκδοση 8. Λοιπόν, τις επόμενες ημέρες η κυρία Χρυσούλα Τσακίρη θα σας στείλει ένα ερωτηματολόγιο που θα θέλαμε να το συμπληρώσετε για να μας πείτε πώς είδατε την εκδήλωση, την εκπαίδευση, αν υπάρχουν κάποια πράγματα που έχετε να προτείνετε για να βελτιωθούμε. Και τώρα θα αναλάβει η Στέλλα εδώ πέρα. Τη Στέλλα και τα μάτια σας, είναι ο άνθρωπος στην εταιρεία που σας εξυπηρετεί καθημερινά στο τηλέφωνο. Οπότε θα ξεκινήσουμε το μάθημα. Στέλλα. Θα ξεκινήσουμε με την 8, συγγνώμη λίγο, θα ξεκινήσουμε με την 8. Θα την ολοκληρώσουμε και μετά ο Χρήστος Ολυζάκας θα σας δείξει από τις πωλήσεις, θα σας κάνει και μια μικρή εισαγωγή στην έκδοση 9, όπου θα δείτε τι έχουμε κάνει και εκεί πέρα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καλημέρα και από μένα, είμαι η Καρασόλη Στέλλα, ο κύριος Καντιοφρενίδης, και μαζί θα ξεκινήσουμε το μάθημα. Λοιπόν, θα δούμε, όπως είπαμε αρχικά, την έκδοση 8. Θα ξεκινήσουμε με την τοιχοποιία και τις δυνατότητες που έχουμε για το σχεδιασμό της κάτωψης γενικότερα. Θα τοποθετήσουμε αντικείμενα και δομικά στοιχεία στην κάτωψη. Θα δούμε πώς μπορούμε να δούμε την τρισδιάστατη εικόνα και να κάνουμε εναλλαγή μεταξύ κάτωψης και τρισδιάστατης εικόνας γενικότερα. Όλες οι διαστάσεις στο πρόγραμμα είναι μετρημένες σε χιλιοστά. Οπότε γράφω 4.850 στη συγκεκριμένη περίπτωση και πατώντας το Enter ο τοίχος θα έχει καταχωρηθεί. Ξεκινάει ο επόμενος τοίχος, σε γωνία 90 μοιρών σε σχέση με το προηγούμενο και δίνω μήκος αυτόν τον τοίχο 500 χιλιοστά. Πατάω το Enter, έχει καταχωρηθεί. Με τα βελάκια, με τα σύμβολα που υπάρχουν εδώ μπορούμε να διαχειριστούμε την κάτωψη, να ρυθμίσουμε τη θέση της κάτωψης μέσα στην οθόνη. Τώρα, για να απενεργοποιήσουμε τη σχεδίαση, να φύγουμε δηλαδή από την κατάσταση που σχεδιάζουμε τους τοίχους, θα κάνουμε το Escape. Οπότε από εδώ και στο εξής, το ποντίκι μας θα εμφανίζεται σαν φακός. Αυτή θα πρέπει να είναι η μορφή του από εδώ και πέρα. Μπορούμε από το πανόραμα κάτωψης, που είναι αυτό το παράθυρο εδώ αριστερά, να πιάσουμε τον παρατηρητή, την κάμερα δηλαδή, και να μετακινήσουμε την εικόνα. Ή αλλιώς πατώντας το control στο πληκτρολόγιο μπορούμε με πατημένο το αριστερό μέσα στο σχέδιο και πάλι να κάνουμε μετακίνηση. Ή με δεξί κλικ μπορούμε να κάνουμε zoom in και zoom out στην εικόνα. Και πάντα με πατημένο το control. Για να επιλέξουμε τα αντικείμενα μπορούμε να πάμε στο μενού τοποθέτηση και στη συνέχεια αντικείμενα. Κάνοντας κλικ πάνω στην κάθε εικόνα βλέπουμε εμφανίζονται τα αντικείμενα τα αντίστοιχα. Με αριστερό κλικ μπορούμε να επιλέξουμε, με αριστερό πατημένο να δούμε την τρισδιάστατη εικόνα του σχεδίου και να επιλέξουμε από εδώ το παράθυρο που θέλουμε, ας πούμε αυτό εδώ. Πατάμε τοποθέτηση, κάνω ένα κλικ αριστερό ανάμεσα στις διακεκομένες γραμμές, όχι πάνω στον τοίχο, αλλά ανάμεσα στις γραμμές που ορίζουν τον τοίχο. Ένα κλικ αριστερό λοιπόν, το παράθυρο έχει τοποθετηθεί πάνω στον τοίχο και μπορώ να δηλώσω με ακρίβεια τη θέση του από την αριστερή ή τη δεξιά πλευρά αυτού του τοίχου. Θέλω λοιπόν από τα δεξιά να είναι στο 1,35. Πατάω το Enter, οπότε το παράθυρο έχει τοποθετηθεί και έχει αφήσει κενό από τη δεξιά πλευρά αυτό που ζήτησα. Πάμε στη συνέχεια να βάλουμε κάποια πόρτα. Υπάρχουν και εδώ διάφορα αντικείμενα. Υπάρχουν πόρτες εσωτερικές και εξωτερικές, ανάλογα με το αν ανοίγουν προς τα μέσα ή προς τα έξω. Έχουμε τη δυνατότητα και μετά την τοποθέτηση να κάνουμε αλλαγή στα αντικείμενα. Οπότε, αφήνοντας το ποντίκι πάνω στο αντικείμενο που θέλουμε, μπορούμε να αλλάξουμε είτε τη διάστασή του είτε και τη θέση του ως προς τον τοίχο που έχει τοποθετηθεί. Οπότε, περνάμε το ποντίκι στα αριστερά, στον πίνακα ελέγχου, κάνουμε τη διάστασή του να είναι 1,60 και στη συνέχεια λέμε ότι από δεξιά θέλουμε να είναι στα 100 χιλιοστά. Πατάμε το Enter και βλέπουμε έχει μεγαλώσει το μέγεθος και έχει μετακινηθεί. Μπορούμε να γυρίσουμε και πάλι στην κάτωψη. Η εναλλαγή ανάμεσα σε τρισδιάστατη εικόνα και κάτωψη
γίνεται από το ίδιο κουμπάκι εδώ, από το κουμπί της ελαχιστοποίησης. Οπότε μπορούμε να αναλάβουμε τις εικόνες μας έτσι. Όταν πάμε κοντά στον νεροχύτη, βλέπουμε εδώ πέρα εμφανίζονται κάποιοι οδηγοί, οι markers δηλαδή, να το πάω πιο κοντά, και αν κάνω κλικ αριστερά, κατά κάποιο τρόπο το μαγνητίζει, οπότε εφαρμόζει ακριβώς το σημείο που θέλω. Όταν βγει το κυκλάκι, λοιπόν, κάνω ένα κλικ αριστερό και σταματάω την τοποθέτηση εκεί. Τώρα, στον επόμενο τοίχο, αυτό που μας ενδιαφέρει δεν είναι το σημείο από όπου ξεκινάνε τα πλακάκια, αλλά το μήκος των πλακιδίων. Μπορούμε λοιπόν να επιλέξουμε το εργαλείο της μέτρησης, το οποίο θα το βρούμε στην καρτέλα με τους διαχειριστές στην εργαλειοθήκη, και είναι το πρώτο εικονίδιο, αυτό εδώ, η μέτρηση. Βλέπουμε εμφανίζεται ένα χαρακάκι στο ποντίκι. Και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε από το σημείο εδώ από τη γωνία, κάνουμε ένα κλικ αριστερό, βλέπουμε εμφανίζεται ο χάρακας και η μέτρηση αυτή τη στιγμή φαίνεται εδώ κάτω. Η τρέχουσα μέτρηση φαίνεται κάτω αριστερά. Σε κάθε αντικείμενο που επιλέγουμε, εκτός από τον κωδικό που φαίνεται στην καρτέλα με τα αντικείμενα, υπάρχει και μια πλήρης περιγραφή που δείχνει γενικότερα κάποια πράγματα με μεγαλύτερη λεπτομέρεια για το αντικείμενο. Πατάμε και πάλι τοποθέτηση, βλέπουμε ότι εμφανίζονται οι κόκκινες γραμμές πάνω στα ντουλάπια, το σημαίνει ότι θα πρέπει να ελέγξουμε την ευθυγράμμιση. Οπότε πάμε στην αντίστοιχη επιλογή από εδώ και επιλέγουμε το ύψος που θα δει το ερμοκάλυπτρο. Είναι το ύψος που τελειώνει ο πάγκος, οπότε βλέπουμε ότι όντως τα κουτιά εμφανίζονται λευκά, όπως είπαμε ότι θα πρέπει να είναι. Πάμε τώρα στη λίστα εδώ που είναι το μοντέλο και βλέπουμε ότι από κάτω εμφανίζονται οι μεμονωμένες κατηγορίες υφών. Επιλέγουμε πλαϊνή επένδυση και μας δείχνει εδώ μόνο τα πλαϊνά. Πάμε από τα διαθέσιμα χρώματα και επιλέγουμε το πλαϊνό που θέλουμε. Ας πούμε αυτό εδώ και βλέπουμε ότι έχουμε καλύψει και τα πλαϊνά μας. Αντίστοιχα μπορούμε να πάμε και να ρυθμίσουμε, όπως είπαμε, και τις υπόλοιπες υφές. Πάμε λοιπόν στον πάγκο, εμφανίζονται εδώ τα χρώματα τα διαθέσιμα που είναι για πάγκο και πάλι με το βελάκι μπορούμε να μετακινηθούμε και να βρούμε όποιο χρώμα θέλουμε. Κάνοντας κλικ πάνω σε ένα από τα χρώματα αυτά, βλέπουμε ότι εφαρμόζεται πάνω στο σχέδιό μας. Θέλουμε να κάνουμε δηλαδή κάποια διχρωμία στην κουζίνα, έτσι ώστε να έχουμε άλλο χρώμα στα κρεμαστά και άλλο χρώμα στα αντικείμενα βάσης. Για να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να απενεργοποιήσουμε από εδώ το κουμπάκι που είναι για την εφαρμογή σε όλα και στη συνέχεια μπορούμε να πάμε στη γενική κατηγορία, στο μοντέλο, να επιλέξουμε και πάλι εδώ από τις διαθέσιμες κατηγορίες αυτά που θέλουμε να μας δείχνει. Ωραία, και στη συνέχεια βρίσκουμε το πορτάκι που θέλουμε, το επιλέγουμε με αριστερό κλικ, το τραβάμε και το αφήνουμε πάνω στο αντικείμενο που θέλουμε. Οπότε βλέπουμε ότι μεμονωμένα μόνο το συγκεκριμένο αντικείμενο αλλάζει η υφή του. Αυτό τώρα, όπως θα δούμε και στην επόμενη έκδοση, είναι κάτι που γίνεται πολύ πιο γρήγορα. Στην έκδοση 9 έχουμε τη δυνατότητα δηλαδή να επιλέξουμε πολλά αντικείμενα μαζί και να μην κάνουμε τη διαδικασία για ξεχωριστά αντικείμενα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε τοποθέτηση ερμαρίων στο κομμάτι του ψαλονιού, εκεί που οι τοίχοι βρίσκονται σε διαγωνίους, σε όρθιο προγόνιες θέσεις. Στο σαλόνι δηλαδή όταν είμαστε. Ναι, σε αυτούς τους τρεις τοίχους. Ναι. Αριστερά στο τζάκι, στον τοίχο του τζακιού, στον τοίχο δεξιά του τζάκι. Τι αντικείμενα να τοποθετήσουμε? Ερμάρια βάσης. Ναι, μπορούμε. Μισό λεπτό, να ανοίξω ένα. Χαρά με τη μελέτη βέβαια αυτή ή ανοίγουμε κάτι άλλο. Ωραία, ανοίγω κάτι άλλο. Θα αλλάξω εδώ πέρα τη γωνία του τοίχου, θα την κάνω ας πούμε 135. Δίνω μήκος ας πούμε 2,5 μέτρα. Αλλάζουμε την κατεύθυνση μπροστά εδώ και στο ότι έχουμε αυτή τη γωνία. Τώρα, αν πάμε στα αντικείμενα, θα πρέπει σε εκείνο το σημείο να τοποθετήσουμε κάποιο γωνιακό ντουλάπι. Οπότε από τις γωνίες βάσης πάω ας πούμε στα ορθογώνια, σε αυτό εδώ, τοποθέτηση, και αν κάνω κλικ κοντά στη γωνία, αυτόματα ανοίγει το αντικείμενο, οπότε το δείχνει κάπως έτσι. Το προσαρμόζει δηλαδή. Οπότε σχεδιαστικά μας δείχνει πώς μπορεί να τοποθετηθεί εκεί. Αν το βάλετε με τυφλό και όχι ορθογώνιο. Θα πάμε στα τυφλά, επιλέγουμε εδώ πέρα το αντίστοιχο. Καλύπτει το κομμάτι που πρέπει πάνω με πάγκο.
Και στη συνέχεια μπορώ να πάω και να βάλω ένα απλό αρμάριο βάσης. Την αλλαγή του μεγέθους του πόσο καλύπτει το τυφλό μπορούμε να διάμε. Την καταφραγή δηλαδή. Ναι. Είναι το υπάρχει έξτρα 2 που υπάρχει εδώ. Γενικότερα όλοι οι κωδικοί που υπάρχουν εδώ, οι βασικοί κωδικοί, οι βασικές διαστάσεις που αλλάζουν είναι το φάρδος πόρτας, το βάθος, το ύψος. Από εκεί και πέρα κάποια έξτρα στοιχεία που φέρουν για την επέκταση 2 δεν χρησιμοποιούνται για όλα τα αντικείμενα. Χρησιμοποιούνται, ας πούμε, σε κάποια τέτοια περίπτωση όπως είναι τα γωνιακά. Οπότε βλέπουμε όταν αλλάζω εδώ το έξτρα 2 αλλάζει το μήκος της καταφραγής. Ή αντίστοιχα, αν είχα το ντουλάπι εδώ το ορθογώνιο, αλλάζοντας το φάρδος 2, αλλάζει το φάρδος της μίας από τις δύο πλευρές. Οπότε γενικότερα όπου υπάρχει η επέκταση 2 δίπλα σε κάποιον κωδικό, είπαμε δεν είναι στοιχεία που χρησιμοποιούνται σε όλα τα αντικείμενα, αλλά είναι κάποιες έξτρα διαστάσεις που μπορούμε να πειράξουμε για να αλλάξουμε τα αντικείμενα, τα καταχωρημένα μέσα στο κατάλογο. Ωραία. Δεν ήμουν εδώ πέρα μπροστά. Στο γωνιακό το δουλεύει εδώ πέρα, άμα το βάλουμε πάνω και το ακουμπήσουμε, αυτομάτως πιάνει τη μοίρα του τοίχου μόνο του. Αν κάνουμε τοποθέτηση κοντά στις γραμμές του τοίχου, στη γωνία του τοίχου, δηλαδή σε έναν από τους δύο τοίχους, αυτομάτως ανοίγει, ναι. Δηλαδή, αν πάμε να το επιλέξω ξανά, από τα γωνιακά, όπως έχουμε πει, ένα ορθογώνιο. Δεν χρειάζεται πιο μπροστά να έχουμε κάνει κάποια μελέτη για να γίνει αυτό το πράγμα. Όχι, κατευθείαν. Έχουμε ρυθμίσει απλά τη γωνία του τοίχου, έχουμε δώσει δηλαδή τη γωνία του τοίχου, ναι. Και όταν πάω κοντά στη γωνία, σε έναν από τους δύο τοίχους που βρίσκονται εκεί, κάνω κλικ αριστερό, οπότε αυτομάτως τοποθετείται το αντικείμενο και το ανοίγει κιόλας για να προσαρμοστεί στη συγκεκριμένη γωνία. Δεν ξέρω, το βασικά εδώ πέρα το έχω κάνει στο πρόγραμμα αυτό εδώ πέρα και δεν το παίρνει καθόλου μέσα. Μήπως το κάνετε στο κενό κλικ, μήπως δεν υπάρχει ο διαθέσιμος χώρος. Αν δεν υπάρχει χώρος δεξιά και αριστερά, δεν το υπάρχει, δεν έχει πρόβλημα. Δεν το παίρνει καθόλου, δηλαδή. Μήπως δεν κάνετε τοποθέτηση ανάμεσα στις διακεκομένες. Θα πρέπει η τοποθέτηση να γίνει ανάμεσα στις διακεκομένες γραμμές του τοίχου, όχι πάνω στον ίδιο τον τοίχο, και όχι στο κενό, για να πάει αυτόματα δηλαδή. Τώρα να περάσω το γραφείο. Τι δεν μειώθηκε. Ήταν 65 προηγουμένως, το έκανα 50. Αν το κάνω 45, βλέπετε μικραίνει. Και κάνετε κιόλας εδώ πόσο χώρο έχει πάνω στο τοίχο. Μπορούμε να πάμε στους διαχειριστές, στο διαχειριστή μοντέλων, να επιλέξουμε από εδώ τα πλακάκια του τοίχου, να βρούμε την υφή του πάγκου που θέλουμε, το χρώμα του πάγκου δηλαδή που θέλουμε να έχουμε. Αυτός είναι ο πάγκος. Βρίσκω από εδώ το χρώμα κάποιου πάγκου, ας πούμε αυτό εδώ. Πατάω αποθήκευση αλλαγών, εφαρμογή και τώρα στο σημείο που είναι το πλακάκι του τοίχου έχει καλυφθεί με πάγκο. Οπότε μπορώ από εκεί να πάω και να κάνω αλλαγή. Ναι, μπορώ να κάνω όπως είχαμε πει και πριν στο μοντέλο και να το διαμορφώσω όπως θέλω. Οπότε στην αντίστοιχη κατηγορία ηθών να βάλω όποιο χρώμα, όποια φωτογραφία θέλω. Συγγνώμη. Διαχειριστή στο διαχειριστή μοντέλο. Κάτι άλλο, στα κρεμαστά τα 60, αν θυμάμαι καλά, δεν έχουν δύο πόρτες, έχουν μία πόρτα. Μπορούμε λοιπόν να πάμε και να το μοιράσουμε και να το πούμε δύο πόρτες το 30. Με το πόμολο τι γίνεται. Με το πόμολο κάνουμε μετακίνηση του πόμολου. Επιλέγω από εδώ να δείξω τον τοίχο το συγκεκριμένο, να βάλω ένα ντουλάπι εδώ, εμάρια κρεμαστά, ύψος 60, πόρτα και φάρδος 60, είπατε σωστά. Ναι. Ωραία. Ένας τρόπος είναι να βάλω 70 και να το αλλάξω στο φάρδος, οπότε είναι έτοιμο με τις δύο πόρτες. Και ένας άλλος τρόπος είναι να βάλω το ντουλάπι που θέλω εδώ πέρα το 60. Το τοποθετώ ή μπορώ να κάνω την αλλαγή και πριν. Και τώρα πάω πάνω στο ντουλάπι το συγκεκριμένο. Το φάρδος του το αφήνω 60 όπως είναι. Τον αριθμό πορτών τον κάνω 2. Και επιπλέον αλλάζω και το φάρδος της πόρτας. Από 60 το κάνω 30. Οπότε, στην ουσία, βάζω δύο πορτάκια στο σχέδιο με τη διάσταση που θέλω. Τώρα για να αλλάξω το πόμολο, πάω στο πόμολο που θέλω, αυτό εδώ, με δεξί κλικ πάνω του κάνω αλλαγή απόδοσης επιφάνειας και κάνω οριζόντια μετακίνηση. Πατάω το Enter και στη συνέχεια το OK, οπότε βλέπουμε έχει μετακινηθεί το πόμολο. Αλλά ο πιο εύκολος τρόπος τώρα ότι θέλει να πάρουμε το 70 και να αλλάξουμε απλά το φάρδος της πόρτας.
Όταν κάνουμε αλλαγές στην κάτωψη, δηλαδή αυτό που λέει τώρα από 70, το κάνουμε 60, όταν γίνεται εκτύπωση, να χωρίς κουζίνα παραμένει 70 όμως, δεν αλλάζει όμως και το στην κάτωψη το... Η περιγραφή. Μπορούμε να επέμβουμε πάνω στο αντικείμενο, θα πάμε με δεξί κλικ, θα επιλέξουμε λεπτομέρειες και στην καρτέλα εδώ πέρα μπορούμε να αλλάξουμε τον κωδικό της κάτωψης ή την περιγραφή. Πάλι επεμβαίνεις, δηλαδή, και το αλλάζει μόνο. Όχι, αυτόματα δεν μπορεί να το αλλάξει γιατί είναι αντικείμενο του καταλόγου. Αν υποθέσουμε ότι χρησιμοποιούμε ένα τσιτάρι κλαστό με δύο πόρτες. Ας υποθέσουμε ότι το φτιάχνουμε, το κατασκευάζουμε εμείς και το χρησιμοποιούμε στη μελέτη που θέλουμε. Μπορούμε αυτό να το αποθηκεύσουμε κάπως και να το έχουμε μέσα στον κατάλογο γενικό. Δηλαδή, να το έχουμε, να μην χρειάζεται κάθε φορά να κάνουμε την ίδια δουλειά. Ένας τρόπος αποθήκευσης είναι να το αποθηκεύσουμε σαν μπλοκ αντικειμένων, δηλαδή σαν μια ομάδα αντικειμένων, έστω και ας είναι ένα, δεν έχει σημασία, και να πάμε μετά να το βρούμε στην αντίστοιχη κατηγορία και να το τοποθετήσουμε. Η τοποθέτηση των φωτεινών πηγών γίνεται έχοντας ανοιχτή πάντα την κάτωψη, οπότε δεν θα έχουμε αυτό το προοπτικό ή γενικότερα κάποια τρισδιάστατη εικόνα, θα είμαστε σε κάτωψη. Θα πάμε δεξιά στο κουμπάκι με τη λάμπα, το επιλέγουμε και βλέπουμε ο κέρσορας εμφανίζεται στα βρυτά και μία λάμπα. Τώρα θα πάμε να τοποθετήσουμε φωτεινή πηγή κάπου στο κέντρο του χώρου που θέλουμε να φωτίσουμε. Ας πούμε στην κουζίνα, πάμε και κάνουμε ένα κλικ κάπου στο κέντρο εδώ. Εμφανίζεται η επιλογή με τις διάφορες πηγές που έχουμε και συνήθως δουλεύουμε με σημειακή φωτεινή πηγή που είναι σαν μία λάμπα που βγάζει φως μέσα στο χώρο. Μπορώ να βάλω και μία στο σαλόνι, κάπου εδώ στο κέντρο και πάλι σημειακή. Και να τα ενεργοποιήσω την τοποθέτηση φωτεινών πηγών, πάλι πατώντας το κουμπάκι με τη λάμπα ή πατώντας απλά το Escape. Το επόμενο βήμα είναι να πάμε στο τρισδιάστατο ή κατευθείαν μπορούμε να ανοίξουμε το παράθυρο του φωτορεαλισμού, που είναι αυτό εδώ. Μπαίνουμε λοιπόν στην εικόνα και βλέπουμε ότι το σχέδιο μας το δείχνει πάρα πολύ φωτεινό, που σημαίνει ότι έχουν ενεργοποιηθεί οι φωτισμοί. Θα πρέπει λοιπόν να πάμε εδώ και να αλλάξουμε λίγο την ένταση των φωτεινών πηγών για να πετύχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Και αυτή είναι η τελική φωτογραφία. Βοηθάει στο αν είναι μία τριόροφη, τετραόροφη κλπ. Για να μπαίνει ας πούμε σε ένα φάκελο στο κλαδί. Ναι, ένα κλαδί. Είπαμε, μπορούμε να το φτιάξουμε εκεί μέσα στο ίδιο όνομα. Για να μην φτιάχνουμε πολλά αρχεία, ας πούμε. Ναι, για να μην κάνουμε αποθήκευση μελέτη ΣΟΣ και ξανά δεύτερο, τρίτο σχέδιο. Μπορούμε να κάνουμε δεύτερο, τρίτο κλαδί μέσα στον ίδιο. Μπορούμε όμως να το κάνουμε σαν αποθήκευση ως και στο τέλος όλα αυτά να φτιάξουμε ένα φάκελο της συγκεκριμένης οικοδομής. Φυσικά, ναι, όπως δουλεύατε μέχρι τώρα ή όπως δουλεύαμε μέχρι τώρα. Αρχείων. Πάμε να βάλουμε τώρα κάποιο χτιστό νυχτήρα. Θα το τοποθετήσουμε στην νυχτήρα, οπότε με βολεύει καλύτερα να πάω στην όψη, οπότε ανοίγω την τρισδιάστατη εικόνα, εμφανίζεται η πάνοψη. Πατάμε εδώ πέρα το κουμπάκι που είναι για την όψη, μας δείχνει την όψη από πάνω και από το πανόραμα κάτωψης εστιάζουμε στο τοίχο 3, σε αυτόν εδώ. Μπορούμε να κάνουμε με δεξί κλικ πατημένο zoom στην εικόνα και το control πάντα πατημένο. Και πάμε πάλι στα αντικείμενα, πάμε στους νυχτήρες. Υπάρχουν εδώ κάποιοι ελεύθεροι νυχτοί που είναι ενσωματωμένοι πάνω σε κάποια χτιστή βάση.